Χινάρια και κουβάδες, 300 λακαμάδες και είμαι στυλός που ασυνεχώς τρελό μωρό. Μέσα στη φράπα πλήττω, δεν έχονται για ζήτω, μαύρο σκοτάδι δείχνουν τα ταρό. Κοιτάζω μες στην τσέπη, δεν είναι όπως πρέπει, παλιά κάτι μόνο ευρασιγνάζανε εκεί. Το κουμπαρά θα σπάσω, να βάλω λίγο γράσο, τα να που κρίση οικονομική. Το τζάμπα έχει πεθάνει και εμείς όλοι σαχάνει, κοιτάμε τι θα αφήσει στη διαθήκη ο μπαμπούς. Μα βρήκα τι θα κάνω, κομπίνα στο Μιλάνο, θα φτιάχνω κομπολόγια για κουλούς. Παριραμ παριραμ παπαρα, τιραριραραραραρα, τιραριραραραραρα, τιραριραραραρα, τιραριραραραρα, τιραριραραραραρα. Πηγαίνω για κοτσίδα και βγαίνω κουρεμένος, με 12 ευρώ πουλά χωρίς το μπουρμπουάρ. Το ευρώ δεν έχει πέσα, τα Σάββατα όλοι μέσα, να βλέπουμε ταινίες φιλνουάρ. Δεν είμαι στη χαρτούρα κι όλα τα βλέπω σκούρα, μα όλα μου τα πράσινα ξανά στον Αστραχάν. Κι όλα τα Golden Boys διαβάζουν Athens Boys, άλλοι με σολομούς και εμείς με σβάν. Το τρώμε το πακέτο και το φραπέ μασκέτο, θα πρέπει να το πίνουμε χωρίς και ελαφρύ. Κι απ' τα μεγάλα σόγια φυτρώνουν τα λαμόγια, στη Eurobank θα κάνω ρηφιφί.